την εντύπωση ότι πήγε να κάνει εντυπωσιακή τρίπλα ο Ρονάλντο, γι' αυτό έδωσε το κοντρόλ. Το κόρνερ, κεφαλιά 1-0 από το κόρνερ του Οζίλ, Κριστιάνο Ρονάλντο. Όταν λέμε πανδαιμόνιο, ακριβώς αυτό εννοούμε. Υπέροχο χτύπημα από τον Γερμανό. Το κλασικό άλμα του Κριστιάνο Ρονάλντο ψηλά. Έχει πηδήξει και ψηλότερα όταν για παράδειγμα έβαλε τον γκολ στην Manchester United. Πάντως ο Φαλκάο ήταν αδύνατο να φτάσει σε τέτοια ύψη. Ούτε ο Γοδίν που προσπάθησε να τον μαρκάρει από μπροστά, ούτε ο Φαλκάο από πίσω. Η μπάλα χαμηλά στη γωνία του Κουρτουά. Σηκώνεται, μένει στον αέρα, νικά τη βαρύτητα χάρη στον τρομακτικό τρόπο με τον οποίο γυμνάζει το σώμα του. Στην Αργεντινή τα κατάφερε και πήγε μια χαρά. Σε ένα περιβάλλον οικείο, τον αγαπούν πολύ. Φαλκάο, Διέγκο Κώστα, για να δούμε, έχει ενδιαφέρον εδώ. Φέρνει την μπάλα στο αριστερό, 1-1. Το 35, σε παρακαλώ κάτω στη θέση σου, μη φύγει, γιατί σε βλέπω έτοιμο να πας στο πέταλο. Οι ανισορροπίες στην οργάνωση της άμυνας της Ρεάλ επιβεβαιώνονται σε αυτή τη φάση με τον πιο καθαρό τρόπο. Βγήκε σε θέση βολής ο Διέγκο Κώστα, στο αριστερό η μπάλα, τελείωμα δολοφονικό, δοκάρι και μέσα, 1-1. Εντυπωσιακός ο Φαλκάο στο ξεκίνημα της φάσης. Και η ζημιά έγινε ανάμεσα στα δύο στόπερ, στο κέντρο της... Τους πάει η βόλτα, τον Αλμπιόλ και τον Χετήρα. Τραβάει τους παίκτες επάνω του, ανοίγει το χώρο για τον Διέγκο Κώστα και τα υπόλοιπα με το αριστερό το τελείωμα του Βραζιλιάνου. Στην απέναντι γωνία του Διέγκο Λόπεθ, που ακουμπά την μπάλα, της αλλάζει την τροχιά και όμως θα χτυπάει το κάρι και μέσα. Ο οποίος είναι εξίσου τρομερός τερματοφύλακας. Αλλά νομίζω πως το σόλο εδώ του Φαλκάο είναι καταπληκτικό. Όπως και το τελείωμα του Διέγκο Κώστα. Ήταν άψογη βάση και εκείνη πιστεύω ότι είναι και το αδύναμο σημείο της Ρεάλ σήμερα ανάμεσα στα δύο στόπερ. Και εδώ τα σφιγμένα δόντια του Σιμεώνε που βλέπει την ομάδα του να επιστρέφει στο 50-50. 1-1. Στο οποίο πάλι θα μπορώ να καταλάβω γιατί μπορεί να ρισκάρει τόσο πολύ στο 42. Μπενζεμά, Φάμπιο Κοεντράο, ίσως και χέρι, ό,τι και να είναι δοκάρι από το Μεσούτ Οζίλ στο 43. Φάμπιο Κοεντράο, το πέρασμα για τον Μπενζεμά, ξανά ο Πορτογάλος. Από εδώ δεν μπορούμε να δούμε κάτι, το μόνο που μπορούμε να δούμε ήταν πόσο κοντά στον γκολ έφτασε. Και από την απόκρουση, μάλλον η απόκρουση γίνεται πάσα. Κριστιάνο Ρονάλντο πάει να περάσει από την εσωτερική του Μιράντα, η μπάλα μπαίνει, 2-1 όχι. Ή τώρα, Μεσούτ Οζίλ, ούτε τώρα, ένα δοκάρι, το δεύτερο της Ρεάλ στο μάτς. Κριστιάνο Ρονάλντο και εδώ προς στιγμή έχουμε λήξει συναγερμού, αλλά η Ρεάλ έχει πάλι κόρνερ. Μένει την προηγούμενη πολλαπλή ευκαιρία της Ρεάλ. Κριστιάνο Ρονάλντο περνάει από μέσα τον Μιράντα. Γυρίζει την μπάλα από την κακή απόκρουση του Εγκάμπη. Η μπάλα πάει στο δοκάρι και εν συνεχεία ο Μεσούτ Οζίλ σουτάρει και το σώζει ο Χουαν Φραν. Εδώ το δοκάρι του Μπενζεμά. Οζίλ, Χουαν Φραν. Η οποία φάση ξεκίνησε από κακή απόκρουση του αμυντικού της Ρεάλ. Βρέθηκε ο Ρονάλντο μόνος του αριστερά. Η οποία όμως κακή απόκρουση έγινε καλή πάσα. Και στη... Η 6-6 στο τείχος. Ο Κουρτουά, Κριστιάνο Ρονάλντο, δοκάρι. Εσιέν έξω. Τρίτο δοκάρι. Κριστιάνο Ρονάλντο. Μια έκκληση ψηλά στον ουρανό. Τι άλλο να κάνουμε. Πανέξυπνα, συρτό, γιατί πόνταρε στην πιθανότητα να πηδήσουν στο τείχος οι αντίπαλοι. Πράγμα που κάνουν, η μπάλα περνάει κάτω από το πόδι του Μάριο Σουάρεθ. Δοκάρι και εν συνεχεία ο Εσιέν. Αλλά πάνω στον Κόκε. Μένουν οι παίκτες στις θέσεις τους. Η σέντρα 2-1 από τον Μιράντα τον στόπερ. Απέκρουσε μεν ο Ιγουαΐν, αλλά δεν είναι σοφό να δίνεις δεύτερη ευκαιρία
σε ένα παίκτη που μπορεί να σου φέρει τόσο επικίνδυνα την μπάλα μες στην καρδιά της άμυνας. Εν προκειμένου τον Κόκε. Η σέντρα ήταν παραπάνω από το μισό γκολ. Το άλλο μισό, η κίνηση και η κεφαλιά στο πρώτο δοκάρι από τον Μιράντα. Ανατροπή από την Ατλέτικο που δικαιώνεται για την αγωνιστική νοοτροπία με την οποία ήρθε στο παιχνίδι από το 90-1 και μετά από το ξεκίνημα της παράτασης. Μια άλλη Ατλέτικο σε σχέση με αυτήν που είχε υποφέρει από την υπεροχή της Ρεάλ στο δεύτερο ημίχρονο. Και το πρώτο λάθος του Διαθέσει εννοώ που έπαιζε ο Βραζιλιάνος, ο σκόρερ της Ατλέτικο, του πρώτου γκολ. Δύο Βραζιλιάνοι είναι σκόρερ της Ατλέτικο. Τη Μαρία, σέντρα ωραία, περνάει μπάλα και πιάνει το άπιαστο. Ο Τιμπό Κουρτουά πανηγυρίζει σαν να έχει σκοράρει δικαιωματικά. Γιατί ο Μεσούτ Οσίλ είχε στο έλεος του την εστία της Ατλέτικο. Εκπληκτική σέντρα του Τη Μαρία στο σωστό σημείο, να μην μπορεί ο τερματοφύλακας να την αλλοιώσει. Και έρχεται ο Μεσούτ Οσίλ για το 2-2 και του το πιάνει ο Τιμπό Κουρτουά. Απίθανη φάση. εκπληκτική απόκριση. Παίρνει πίσω την αλλαγή προς το παρόν μετά το κόρνερ, λέει ο Σιμεώνε. Το κόρνερ του Οσίλ έδιωξε ο Μιράντα. Όπα εδώ ο Κριστιάνο Ρονάλντο, αφού πρώτα δέχτηκε φάουλ, χτύπησε εκτός φάσης Κόκκινη κάρτα είναι. τον Γκάμπικ, καθαρή περίπτωση κόκκινης κάρτας. Παίρνει και τη δεύτερη γνώμη του βοηθού. Κόκκινη απευθείας. Και είναι απευθείας κόκκινη, δεν είναι καν δεύτερη κίτρινη. Η επιβεβαίωση των στατιστικών πιθανότητων ότι αυτός ο τελικός δεν θα μπορούσε παρά να έχει και κόκκινη κάρτα. Στο μεταξύ απειλείται σύραξη με πρωταγωνιστή ποιον άλλο, τον Πέπε, ο οποίος μπαίνει σαν υποκόμος του Κριστιάνο Ρονάλντο να πάρει τα κομμάτια του. Ο οποίος είναι εκτός αποστολής. Ναι, δεν έχει σημασία. Ο Πέπε μπορεί να είναι εκτός αποστολής αλλά εντός του κάθε καυγά. Νομίζω κίτρινη κάρτα πήρε πέρα. Κριστιάνο Ρονάλντο. Εδώ από πίσω τον σηκώνει στον αέρα. Καθαρό φάουλ για κίτρινη κάρτα και εν συνεχεία απόπειρα του Ρονάλντο να χτυπήσει τον Γκάμπι. Ακόμη και αν δεν τον έχει βρει, Σωστά. τιμωρείται εξίσου με κόκκινη κάρτα. Αλλά του Γκάμπι έχει δίκιο, είναι πραγματικά για κίτρινη.